Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζω Bed Wars στο Roblox με τον φίλο μου τον Βασίλη. Βασίλη, Μη φωνάζεις τόσο, δεν ακούγεσαι. όπως έλεγα, παίζω με τον φίλο μου τον Βασίλη. Hello. Μου το κάνει πάντα αυτό. Ρε εσύ μ' ακούς? Γεια σας. Ναι, τώρα επιτέλους είπε να μιλήσει. Αν σε κάνω πάρτι. Καλά, περίμενε να μας κάνει πάρτι ο Βασίλη εδώ που είναι, χάθηκε. Ωραία, μπήκαμε στο πάρτι του Βασίλη και τώρα περιμένουμε να παίξουμε. Είμαστε έτοιμοι Βασίλη για να πατήσουμε play? Ωραία, θα παίξουμε doubles με τον Βασίλη. Τώρα είναι καλός μου. Το πρώτο μας βίντεο. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο που είναι στα ελληνικά. Αλλά εντάξει, θα τα πάμε καλά. Βασίλη, πάτησες play? Πού είσαι πάνω? Πάτησες play? Πάνω που είσαι? Εδώ. Πάτα play. Όχι, περιμένουμε να κάνουμε search map. Πού... Μπορείτε να με βάλετε αυτή. Έλα, πού είσαι? Ανά, είσαι εδώ. Πού είσαι ρε Βασίλη? Ανά. Ωχ, Βασίλειε. Μη φωνάζεις τόσο πάνω, δεν δουλεύει το μικρόφωνο σου, δεν σε ακούω. Α, οκ, τώρα με ακούς καλύτερα? Εντάξει. Ναι. Πού είσαι? Λοιπόν, παίζουμε doubles. Πάνω. Ναι. Ναι. Λοιπόν. Ναι, Βασίλειε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι έχει γίνει, διότι δεν ακούω το Βασίλειε. Πώς σου κάνει 35 irons. Πού είσαι εσύ Βασίλειε? Λοιπόν, Πάνω. ναι Βασίλειε. Πάνω. Τι Βασίλειε θες? Περιμένετε ένα λεπτό γιατί το μικρόφωνο μου. Κάποια άλλη. Μ' ακούς? Λοιπόν, περιμένετε. Τώρα με ακούς? Α, καλά. Βασίλειε. Όχι, αυτός ξέρει να παίζει. Αλλά αυτός Αλήθεια. δεν παίζει Minecraft. Bed Wars. Καλά. Αυτός δεν ξέρει να παίζει Bed Wars. Όπα, όχι έπεσα ρε. Άκουσε τι φωνάζεις και δεν δουλεύει το μικρόφωνο σου καλά. Τώρα μ' ακούς? Καλά, περίμενε, θα του στείλω στο chat. Μη φωνάζεις. Τώρα σε ακούω. Τώρα σε ακούω. Μ' ακούς? Με ακούς δηλαδή? Όχι, με σκότωσε. Με ακούς είπες? Βασίλη. Σου μιλάω αγόρι μου. Μαζεύω 50 iron εγώ. Α, εντάξει, εγώ Εσύ που πας τώρα? πάω να σκοτώσω τους άλλους. Ψεύτικο. Ωραία, πήρα και λίγα blocks. Είμαστε πορτοκαλί, αλλά η καλή πορτοκαλί. Λοιπόν, περιμένετε ένα λεπτό. Α, ρε με σκοτώνουνε, πέθανα.
Όχι, όχι. Το κρεβάτι μας. Όχι, αν όμως έχει να μας χαλάσει το κρεβάτι. Το χάλασε, Βασίλη. Το σκότωσα. Το βίντεο μας θα τελειώσει όταν σταματήσουμε, όταν Πρέπει να πεθάνουμε. φτιάξουμε το κρεβάτι πάνω. Πρέπει να... Φτιάξτε εσύ, Βασίλη, γρήγορα. Δεν είναι κανονικό bedwars. Το ξέρω ότι δεν είναι κανονικό, Edwards. Χριστός! Έρχεται, Βασίλη, και έρχεται! Τον βλέπω. Πάνω. Όχι! Μου ρίξε fire charge, αυτό το ψεύτικο fire charge. Βασίλη, και έρχονται! Όχι! Όχι, θα μας χαλάσουν το κρεβάτι. Πάει το κρεβάτι μας! Και πέθανα κι εγώ! Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Βάλτε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας!